Ποτέ δεν θέλω να ταΐσω. Ποτέ δεν θέλω να ταΐσω. Τα μάτια σου κλαμμένα, αγάπη μου, τα μάτια σου κλαμμένα. Έχω ένα μπαταλάκι από τη βόρεια έβια. Γοργία πάνω, τέρμα. Πώς? Σε ποιο μέρος είναι? Απάνω, στην κορδί, τέρμα. Γιατί είναι εγώ από τη βόρεια είναι, γι' αυτό το ρωτάω. περνάει απέναντι. Δεν περνάει. Τίποτα μπορεί να περάσει. Άμα φτιάξει μύτη, γιατί είναι η παρηγοριά. Παναγιώργη, η Λιχάδα. Προς τα γιάλτρα μεριά πρέπει να λέει. Στην κρίζα που βγαίνει τα κάνει, πώς την κάνει. Πού? Πώς το λέω εκεί. Το χωριό περνά απέναντι. Ελληνικό. Όχι, απέναντι. Όχι. Λυκίδα. Ο Λέντος πρόεδρος. Από τον Αγιό Καμπολέ τώρα που πάει για τη Βήφα. Δεκάριστο, Φεγγαρίζω Σεριάννη σου, πάρε το στέναγμα. Τι είναι αυτό, αδερφέ? Εκεί με ξέρουν όλοι εκεί πέρα. Πάει να πάει κι αυτό. Από το καζίνο ήταν με την ακτοπόρνα με τα ίσια. Ναι, ανοιχτά είναι. Έχουν μπαγκάζι. Όταν κοιμηθώ για να φωτίξω Μπράβο παιδιά, μπράβο.